να ευχηθώ έτσι κάθε επιτυχία στις εργασίες για τις οποίες είμαι σίγουρος ότι θα είναι εξαιρετικά επιτυχής του πρώτου Πανελληνίου Συνεδρίου των Ελευθεροεπαγγελματιών Παιδιάτρων. Με συγχωρείτε, νόμιζα ότι υπήρχε ακόμη ένας ομιλητής, γι' αυτό βγήκα μπροστά έξω. Λοιπόν, ο τίτλος της εισήγησης, για την οποία οφείλω να πω, γιατί δεν έχω περιλάβει την διαφάνεια, είναι «Φλεγμονώδες νόσημα του εντέρου στα παιδιά, διάγνωση, παρακολούθηση, διατροφή». Δεν έχω κάποια σύγκρουση συμφερόντων, απλώς αμέλησα να βάλω τη διαφάνεια. Και η οπτική μέσω της οποίας θα το παρουσιάσω δεν είναι νοσοκομιακή, είναι το πώς κανείς παρακολουθεί τα παιδιά αυτά, τι οδηγίες δίνει, πώς τα υποπτεύεται, πώς τα διαγιγνώσκει στο εξωτερικό ιατρείο. Τώρα, λίγα πράγματα εισαγωγικά για να τα θυμηθούμε. Τα ιδιοπαθή φλεγμονώδη ή ιδιοπαθής φλεγμονώδης νόσος, εξαρτάται πώς θέλει κανείς να το αποδώσει, είναι στην ουσία η νόσος Crohn, η ελκώδης κολίτιδα και η αταξινόμητη. Η νόσος Crohn, όπως θα θυμάστε πάρα πολύ καλά, μπορεί να προσβάλλει οποιοδήποτε τμήμα του πεπτικού, από τη στοματική κοιλότητα μέχρι το ορθό και τον προκτό, και μπορεί να προκαλέσει όλο τυχωματικές βλάβες. Η ελκώδης κολίτιδα προσβάλλει το παχύ έντερο. Βέβαια, κανείς παθολογανατομικά μπορεί να δει βλάβες και στον στόμαχο σε βιοψίες, αλλά είναι κυρίως το παχύ έντερο. Πιο συχνή είναι η ελκώδης στους ενήλικες, η νόσος Crohn είναι πιο συχνή στα παιδιά, και θα δούμε και ορισμένα επιδημιολογικά ενδιαφέροντα. Η αταξινόμητη είναι αυτή η μορφή φλεγμονώδους νόσου, όπου έχοντας κάνει κανείς την κλινική φαινοτύπηση, έχοντας κάνει απεικονιστικά, ενδεχομένως σηματολογικά, παθολογανατομικά, ενδοσκοπικά, μακροσκοπική εντύπωση, δεν μπορεί να καταλήξει, δεν είναι ούτε εδώ ούτε εκεί. Συνήθως, βέβαια, στην πορεία του χρόνου εξελίσσονται αυτά προς τη μία ή προς την άλλη κατεύθυνση. Τώρα, για την νόσο του Crohn, δεν θέλω να κρατήσετε νούμερα, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον, και αυτό το βάζω συνδυαστικά και με τις τροφικές αλλεργίες. Γενικότερα από το 90 και μετά υπάρχει μια αύξηση. Και αν το βάλουμε και μαζί ότι έχουμε και αύξηση και στα ιωσινοφιλικά, και η νόσος του Crohn επίσης παθολογανατομικά έχει και αυτή η ιωσινόφιλα, είναι ένα εύρος ενδεχομένως αυτής της αναστάτωσης της φλεγμονώδου στο έντερο, που ξεκινά από μια πιο ήπια μορφή, που μπορεί να είναι μια ήπια τροφική αλλεργία, που μπορεί όμως να εκτραπεί, ειδικά σε ασθενείς οι οποίοι έχουν ένα υπόβαθρο γενετικό πιθανότατα, ή και με άλλα χτυπήματα τα οποία έρχονται στην πορεία, σε κανονική επίσημη φλεγμονώδη νόσο του εντέρου. Επομένως, η επίπτωση αυξάνεται και αναρωτιέται κανείς, γεννιέται το ερώτημα γιατί. Είναι ο σύγχρονος τρόπος ζωής, και όταν λέμε σύγχρονο τρόπο ζωής, τι ακριβώς εννοούμε? Είναι το φαγητό που τρώμε, πώς παρασκευάζεται, είναι ο ίδιος τρόπος σύντησης στις διάφορες ηλικίες, όπως ήταν, ας πούμε, την εποχή της προγιαγιάς μου πριν 100 χρόνια. Όλα αυτά έχουν μία σημασία. Πιο συχνή στο βόρειο ημισφαίριο, στα παιδιά συχνότερη στα αγόρια, ενώ συνήλικες είναι συχνότερες στα θηλαία άτομα. Και όλα αυτά τα επιδημιολογικά, να έχουμε μία εικόνα, αλλά είναι και επίσης χρήσιμα όταν κανείς σχεδιάζει το πώς θα κάνει κατανομή των πόρων για παροχή υπηρεσιών υγείας στα κέντρα αναφοράς κτλ. Πολύ παραγωγική αιτιολογία, ας μείνουμε σε αυτό. Η Crohn σε σχέση με την ελκώδη κολίτιδα έχει πολύ περισσότερο γενετικό υπόβαθρο σε σχέση με την ελκώδη, αλλά έχουμε και τους περιβαλλοντικούς παράγοντες, δυσβίωση, μικροβίωμα και τα επιγενετικά, δηλαδή πώς παράγοντες περιβαλλοντικοί ενδεχομένως τροποποιούν τα γονίδια μας και δίνουν γένεση σε συμπτωματολογίες ή κλινικές οντότητες. Σε αντίθεση με την Crohn, που η επιδημιολογία, η επίπτωση είναι αυξανόμενη, στην ελκώδη είναι σταθερή, κυρίως στην εφηβεία, αγόρια-κορίτσια 1:1. Υπάρχει συγγένεια, επομένως το ιστορικό, αυτό τώρα το βάζω για το όταν θα έχουμε έναν ασθενή που τον υποψιαζόμαστε για φλεγμονώδες νόσημα, θα ρωτάμε. Είναι πολύ σημαντικό να ψάχνουμε αν συγγενικά άτομα έχουν είτε φλεγμονώδες νόσημα του εντέρου, είτε άλλα αυτοάνοσα νοσήματα, γιατί αυτά είναι μια παρεούλα, πάνε συχνά μαζί, ή αν είναι ασθενείς οι οποίοι είναι σε θεραπείες άνοσο-τροποποιητικές για άλλα αυτοάνοσα νοσήματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν και προστατευτική δράση για το έντερο, γιατί η ανοσοτροποποίηση μπορεί να ξεκλειδώσει άλλες μορφές αυτοάνωσης αντίδρασης από το ένα σύστημα στο άλλο. Έχω βάλει τον προστατευτικό ρόλο του μητρικού θυλαδισμού και το κάπνισμα, απλώς επειδή υπάρχει ένας αστικός μύθος, να πούμε ότι γενικότερα δεν το προτείνουμε, εννοείται όχι στα παιδιά, έτσι, αλλά καθόλου και στους ενήλικες. Πολύ παραγωγική και εδώ η αιτιολογία: λοιμώξεις, σαλμονέλα, καμιλοβακτηρίδιο, τροφική αλλεργία, ερωτηματικό, δυσβίωση σίγουρα. Και εδώ έχουμε και τους διατροφικούς παράγοντες που μπορεί να είναι είτε επιβαρυντικοί, θα δούμε λίγο μετά τις δίαιτες δυτικού τύπου,
το ρόλο της βιταμίνης D, τις φυτικές ίνες, που όλα αυτά φαίνεται να έχουν μια προστατευτική δράση σε όλο το κομμάτι του παζλ, που αν συμπληρωθεί με τα επιβαρυντικά στοιχεία δίνει γένεση σε συμπτωματολογία ελκώδους κολίτιδας. Τώρα, πάμε στο πρώτο από τα 3 κομμάτια της ομιλίας για τη διάγνωση της φλεγμονώδους νόσου. Έχουμε κάτι στο οποίο να βασιζόμαστε αντικειμενικά κτλ. Ναι, υπάρχουν. Ένα από αυτά είναι οι οδηγίες, τα κριτήρια Πόρτο. Δεν θα τα αναλύσουμε έτσι όπως είναι μέσα, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο κείμενο. Αλλά αν κανείς θέλει να το μελετήσει με λεπτομέρεια, είναι το κείμενο από την Ευρωπαϊκή Παιδογαστροεντερολογική Εταιρεία. Πρακτικά όμως, για να είμαστε πρακτικοί στην προσέγγισή μας. Θα έρθει το παιδί στο ιατρείο και θα υποπτευθούμε ότι μπορεί να έχει φλεγμονώδες νόσημα ή, εν πάση περιπτώσει, είναι ένα παιδί που είναι με ήδη γνωστό. Αλλά για τη διάγνωση είναι η υποψία. Έτσι, στη διάγνωση, βέβαια, εδώ μπαίνει και το θέμα του αν είναι σε ύφεση ή αν είναι σε υποτροπή, γι' αυτό το βάζω λίγο έτσι. Θέλουμε σίγουρα ένα πολύ καλό ιστορικό και μια πολύ επιμελή κλινική εξέταση. Το ΣΟΣ θέμα, που είναι και ΣΟΣ καμιά φορά και με τους φοιτητές και το εξετάζουμε, είναι οι έξωεντερικές εκδηλώσεις, που ειδικά στις άτυπες μορφές, οι οποίες και αυτές αυξάνονται. Δηλαδή, προσφάτως είχαμε 2 παιδάκια, το οποίο το ένα ήταν με παρατηνόμενο εμπειρετό, το οποίο όμως είχε και μια περιοδικότητα, δηλαδή δεν έκανε συνέχεια πυρετό, και στον έλεγχο εκεί φάνηκε ότι έχει αυξημένη καλπροτεκτίνη κτλ. Και το άλλο είναι άλλες κλινικές εικόνες που μπορεί να μπερδέψουν, δηλαδή ένα κορίτσι μεγάλο, ηλικίας 15 ετών, το οποίο είχε ορισμένα ήπια δυσπεπτικά ενοχλήματα. Έκανε όμως και την προπόνησή του, γιατί ήθελε να βελτιώσει το επίπεδο φυσικής κατάστασης, όχι το επίπεδο του BMI. Μια χαρά ήταν το BMI. Αυτό για ένα χρονικό διάστημα ορισμένων μηνών, και τελικά ήταν χειμώνας. Πόνεσε ο λαιμός της, πήρε αντιβίωση για λίμωξη πιθανότατα ανωτέρου αναπνευστικού. Δεν υποχωρούσε ο πυρετός μετά από 5 ημέρες, και τελικά στην κλινική εξέταση, γιατί ήρθε στο νοσοκομείο για εργαστηριακό έλεγχο, φάνηκε ότι το κορίτσι αυτό έκανε, που η ίδια δεν του έδινε τόσο πολύ σημασία. Έλεγε ότι κάνω 4 κενώσεις την ημέρα, είναι λίγο πιο μαλακές, αλλά δεν έχω καμιά ιδιαίτερη ενόχληση. Είχε χάσει 10 κιλά. Και είχε επίσης και διαταραχή από τον καταμήνιο κύκλο. Επομένως, το ιστορικό θέλουμε να είμαστε επιμελείς σε αυτό. Στα συστηματικά συμπτώματα, μεγάλη προσοχή, όπως είπαμε, απώλεια βάρος, πυρετός, μένουσα μη. Οι άτυπες συμπτωματολογίες, όταν έχετε άτυπες συμπτωματολογίες που δεν σας ταιριάζουν με τίποτα κτλ., πάντα να σκέφτεστε το έντερο και την Κρόν, πάντα μπορεί να κάνει έτσι περίεργες εκδηλώσεις. Και εννοείται μετά κανείς, αν μπει στη διαδικασία ότι μάλλον είναι κάτι τέτοιο, θα σκεφτεί και τα πιο ειδικά εργαστηριακά, απεικονιστικά ή και τα ενδοσκοπικά. Τώρα, για τα κλινικά, τα 3 συμπτώματα με το μεγαλύτερο ποσοστό για την Κρόν είναι το κοιλιακό άλγος, η διάρρεια και η απώλεια βάρους. Έχω υπογραμμίσει βέβαια και την καθύψωσα αύξηση, που χρειάζεται να το μετράμε αν έχουμε μια επιβράδυνση. Η Κρόν το κάνει αυτό, είναι πολύ χαρακτηριστικό, ειδικά στις μορφές που μπορεί η νόσος να είναι ενεργή, απλώς να μην είναι σοβαρή και να μην δίνει θεαματική συμπτωματολογία. Και πάντα πρέπει να βλέπουμε την περιπροκτική περιοχή, γιατί από εκεί μπορεί να πάρουμε τα πρώτα στοιχεία ότι υπάρχει φλεγμονώδες νόσημα στο έντερο, είτε μένουσες τραγάδες είτε ραγάδες σε άτυπες θέσεις ή συρίγγια κτλ. Όχι τόσο με την έννοια της δακτυλικής εξέτασης, όσο με την έννοια της επισκόπησης. Δακτυλική εξέταση στα παιδιά, ειδικά αν είναι γεξίμια, δεν βοηθάει ιδιαίτερα, περισσότερο τα στρεσάρια, αλλά μία επισκόπηση είναι πάρα πολύ σημαντική. Και φυσικά, όπως είπαμε, τις εξωτερικές εκδηλώσεις θα τις δούμε και λίγο παρακάτω με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Σε αντίθεση με την Κρόν, η ελκώδης κολίτιδα, επειδή ερεθίζει το παχύεντερο, και όταν το παχύεντερο ερεθίζεται, αρχίζει να λειτουργεί και κάνει συσπάσεις, γιατί το παχύεντερο στη διάρκεια της ημέρας δεν κάνει τίποτα. Περισσότερο κοιμάται. Λειτουργεί το πρωί όταν ξυπνάμε, λειτουργεί μετά τα γεύματα, και τη νύχτα δεν πρέπει να κάνει απολύτως τίποτα. Αν ήταν ενεργός όλη τη διάρκεια της ημέρας, θα τρέχαμε συνεχώς στην τουαλέτα. Επομένως, ένα παχύεντερο το οποίο είναι υπερδραστήριο, με διάρρειες, με παρουσία αίματος, βλένης κτλ. Και με κοιλιακό άλγος και νυχτερινή αφύπνιση για κένωση, αυτό είναι πολύ ύποπτο για φλεγμονώδες νόσημα. Βέβαια, με μία προσοχή εδώ στην προσέγγιση μας, γιατί τώρα πλέον ξέρουμε ότι και τα λειτουργικά νοσήματα του πεπτικού κάνουν συχνές αφυπνίσεις, ξυπνάνε τα παιδιά, έχουν κακή ποιότητα ύπνου. Επομένως, αυτές είναι κατηγορίες που με το ευερέθιστο έντερο, λέμε τώρα, που κανείς πρέπει να είναι επιμελής, όπως είπαμε, με το ιστορικό, να κάνει μια συνολική εκτίμηση του παιδιού για να μπορεί να πάρει κατεύθυνση και να μην ζητήσει αμέσως, ας το πούμε, έναν πολύ μεγάλο διαγνωστικό έλεγχο. Στη διαφορική διάγνωσή μας, τα συνήθη, ενώ η δυσκολιότητα για το κοιλιακό άλγος, που μπορεί να κάνει και ραγάδα, ή σκολικοειδείς, εννοείται ιογενείς ή μικροβιακές καταστάσεις, η λεμφαδενίτιδα,
με τους λεμφαδένες στην κοιλιά που αναδεικνύονται πλέον πολύ εύκολα με τα υπερηχογραφήματα. Σίγουρα την κοιλιοκάκη. Και αναλόγως μετά με τα ευρήματα τα οποία έχει κανείς μπορεί να κατευθυνθεί και σε άλλες καταστάσεις, αλλά η διαφορική μας διάγνωση είναι ανάλογα με το προέχον σύμπτωμα. Να μην μείνουμε πολύ εδώ, γιατί με βέβαιος ότι τα γνωρίζετε ούτως ή άλλως πολύ καλά, να πάμε σε εξωτερικές εκδηλώσεις. Όταν λοιπόν έχουμε τέτοιου είδους υποψίες, να μην ξεχνάμε τους οφθαλμούς για τη ραγοειδίτιδα, μια σχισμοειδή λιχνία, να την ζητάμε, ειδικά αν μας πούν οι γονείς του κοκκινού δωματάκιου ότι χρειάστηκε κάποια στιγμή να βάλουν κολλήριο με κορτιζόνη, όλα αυτά. Να μην ξεχνάμε το μυοσκελετικό για την αρθρίτιδα, άλγες της αρθρώσης, οστεοπαινία σε πρόσφατες ακτινογραφίες, το δέρμα να το εξετάζουμε για περίεργα εξανθήματα. Κανείς μπορεί να μην μπορεί να το περιγράψει, να πει ότι είναι το ένα εξάνθημα ή το άλλο, αλλά ένα εξάνθημα το οποίο φαίνεται περίεργο, είναι εκεί και δεν φεύγει, έχει τη σημασία του. Από το οροπητικό, νεφρολιθίαση, πειραματονεφρίτιδα, από το αιμοποιητικό, εμμένουσα σιδηροπενική, με συγχωρείτε, έχω ένα τυπογραφικό εκεί, εμμένουσα σιδηροπενική ανεμία, διαταραχές μηχανισμού πήξης, θρομβοφιλία, όπως είπαμε από το αναπαραγωγικό σύστημα, διαταραχές του καταμήνιου κύκλου. Επομένως, όλα αυτά είναι θέματα τα οποία κανείς πρέπει να τα έχει κατά νου, να τα ρωτάει και να τα ελέγχει και αναλόγως να κατευθύνεται. Τώρα, στο ιατρείο. Έχουμε λοιπόν το παιδί το οποίο έχει μια εικόνα που ταιριάζει. Τι εργαστηριακό έλεγχο θα κάνουμε, πού θα περιοριστούμε, θα είναι εκτενής. Σίγουρα το πρώτο πράγμα που θέλουμε να αποκλείσουμε σε ένα παιδί που θα έρθει με κοιλιακό άλγος και διαταραγμένες κενώσεις, γιατί κάπως έτσι είναι και ενδεχομένως πυρετό ή μπορεί και όχι, είναι είναι οι λοιμώξεις, που μπορεί να είναι είτε ιογενείς είτε μικροβιακές. Άρα μια εξέταση κοπράνων που μπορεί να είναι μικροσκοπική κοπράνων, που μπορεί να είναι καλλιέργεια. Αυτό νομίζω είναι πολύ δόκιμο να το κάνει κανείς. Για τα μικρότερα σε ηλικία, σίγουρα θέλουμε να αποκλείσουμε την ουρολίμωξη και φυσικά από τα αιματολογικά μας να δούμε μια γενική αίματος. Έχουμε ενδείξεις φλεγμονής από εκεί με τα λευκά κτλ. Έχουμε από τα αιμοπετάλια που είναι έμεση δείκτες. Τι γίνεται με το βιοχημικό, να δούμε μια νεφρική υπατική λειτουργία, γιατί μπορεί να έχουμε υπερτρανσαμινασιμία να έχουν επηρεαστεί. Να δούμε επίσης δείκτες φλεγμονής, ταχύτητα CRP, να δούμε λευκόματα. Η ελκώδης κολλίτιδα, επειδή χαίνει το βλενογόνος του παχαίου σεντέρου, χαρακτηριστικά μειώνει τα λευκόματα και την ελβουμίνη, ειδικά στις σοβαρές μορφές, και είναι και ένα αυτό που όταν το βλέπουμε μας ανησυχεί. Να δούμε μια θηροειδική λειτουργία, κοιλιοκάκι οπωσδήποτε, και ενδεχομένως κανείς μπορεί να ζητήσει και ένα υπερηχογράφημα κοιλιάς, κυρίως για να αποκλείσει άλλα αίτια. Τώρα βάζω εκεί ανάμεσα στο ενδιάμεσο την καλπροντεκτίνη, όπου τη βάζω στο ενδιάμεσο γιατί έχει ορισμένες ιδιαιτερότητες, υπό την έννοια ότι σε αρκετές καταστάσεις αυξάνεται και σε ιογενείς κτλ. Θέλει κανείς να είναι προσεκτικός πριν την δώσει, γιατί μετά μπορεί να μπερδευτεί. Επίσης, τα τεχνικά πρέπει να πάει γρήγορα στο εργαστήριο. Αν μείνει έξω, ψευδώς ανεβαίνει, και ίσως θα πρέπει κανείς να τη δώσει αν είναι πεπισμένος ή αν έχει πολύ μεγάλη υποψία ότι αυτό μάλλον είναι φλεγμονώδης, δηλαδή λίγο πριν την παραπομπή, ας το πούμε, στο νοσοκομείο ή σε ειδικό. Όπου μετά εκεί, αν βγει αυξημένη, ναι, είναι ένα επιπλέον στοιχείο προς την διάγνωση, και μετά θα ακολουθήσουν οι πιο εξειδικευμένες αιματολογικές εξετάσεις, ο κτηνολογικός έλεγχος, η ενδοσκόπηση, πάλι με συγχωρείτε, έχω βάλει 2 σίγμα εδώ, από τυπογραφικό λάθος, ή και γονιδιακό έλεγχο σε περιπτώσεις στα πολύ ενωρίς ενάρξεως φλεγμονώδη, που εκεί μπορεί να χρειαστούν και άλλου είδους ειδικές θεραπείες, όπως μεταμόσχευση μυλούδων οστών. Επομένως, αυτή είναι η διάγνωση. Άρα, πολύ βασικά πράγματα. Δηλαδή, θέλω να πω εδώ ότι με μια γενική αίματος, ένα βιοχημικό έλεγχο και δείκτες φλεγμονής και της ουρολίμου, είμαστε τακτοποιημένοι σε πολύ μεγάλο βαθμό σε επίπεδο ιατρείου για να πάρουμε μια εικόνα του τι γίνεται. Κυρίως να το τονίσω αυτό, είναι το πώς είναι η συνολική παρουσία του παιδιού, το ιστορικό και η κλινική εξέταση. Γιατί όλα αυτά μπορεί να είναι επηρεασμένα και σε άλλες καταστάσεις. Άρα τα συνεκτιμούμε όλα. Τώρα, όσον αφορά την παρακολούθηση. Για την παρακολούθηση, τα πράγματα νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα. Θέλουμε την κλασική κλινική εξέταση. Την αύξηση την προσέχουμε, ειδικά την καθύψος. Σε ένα παιδί το οποίο έχει διαγεγνωσμένη είτε κρόνη είτε κολλίτιδα, θέλουμε κυρίως την παρακολούθηση στο ιατρείο, να είμαστε βέβαιοι ότι το παιδί αυτό παραμένει σε ύφεση και είναι καλά, να το πω έτσι απλά, ή αν έχει σημεία τα οποία δείχνουν ότι κάνει κάτι το οποίο μοιάζει με υποτροπή, άρα να πάει πιο γρήγορα στο νοσοκομείο.
Ανίχνευση πιθανών επιπλοκών και τα λέω όλα αυτά γιατί πολύ περισσότερο παιδίατρος βλέπει το παιδί παρά το ειδικό ιατρείο στο νοσοκομείο. Και εδώ είναι που χρειάζεται και η στενή επικοινωνία έτσι άμεση και με την οικογένεια και με τον παιδίατρο, ο οποίος έχει την επιστασία του παιδιού κτλ. Και το περιβάλλον το εξειδικευμένο. Και βέβαια και πιθανές επιπλοκές φαρμακευτικής αγωγής, είτε είναι σαλικυλικά, είτε είναι θειοπουρίνες, είτε είναι βιολογικοί παράγοντες, μπορεί να έχουν τις επιπλοκές είτε από την νεφρική λειτουργία, είτε από την υπατική λειτουργία. Επομένως, πάλι η γενική αίματος και ο βιοχημικός και οι δείκτες φλεγμονής πάλι μας βοηθάνε εδώ πέρα από την κλινική εξέταση και στην εργαστηριακή διερεύνηση. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι στο ιατρείο το θέμα το διατροφικό, που ο παιδίατρος θα έχει τον χρόνο να συζητήσει και με την οικογένεια, να ζητήσει και από την οικογένεια να κάνει μια καταγραφή του παιδιού ενός διατροφολογίου 3-5 ημερών, να δούμε τι ακριβώς τρώει, ειδικά αν έχουμε υπόνοια ότι η διατροφή δεν είναι ισορροπημένη. Και βέβαια το άλλο το πολύ σημαντικό είναι, γιατί οι γονείς περισσότερο μιλάνε στον παιδιατρό τους παρά στρεσάρονται όταν έρχονται στο νοσοκομείο, έτσι ζορίζονται, για την ποιότητα ζωής, πώς νιώθει το παιδί, αν χρειάζεται οποιαδήποτε άλλου είδους αλλαγή, όχι μόνο ψυχολογικής παρέμβασης, αλλά μια θεραπεία μπορεί να μην του ταιριάζει, μπορεί να το ζορίζει ή οτιδήποτε. Αλλά και για τη συμμόρφωση στην αγωγή, ειδικά όταν έχουμε θεραπείες οι οποίες είναι από το στόματος και δεν είναι, το πούμε, θεραπείες οι οποίες πρέπει το παιδί να πηγαίνει στο νοσοκομείο και να τις κάνει, από εκεί είμαστε βέβαιοι ότι τις λαμβάνει. Να πω λίγο εδώ για το σίδηρο, τη φερριτίνη, τη βιταμίνη D. Πρέπει να τα ελέγχουμε. Αυτά συχνά οι ασθενείς αυτοί κάνουν ανεμία και έχουν και ανεπάρκεια βιταμίνης D. Γενικότερα και τον οστικό μεταβολισμό. Επίσης είναι σημαντικό να το ψάχνουμε και αυτό, την υγεία των οστών. Β12 φιλικό κατά έτος, γενική όρον και καλπροτεκτίνη. Είναι καλό να ελέγχουμε μια φορά στο εξάμηνο, μια φορά το χρόνο για τη γενική ουρών, ειδικά σε παιδιά που παίρνουν θεραπείες που μπορεί να, όπως είναι τα σαλικυλικά, όπως είναι βιολογικοί παράγοντες. Οι θειοπορίνες κλασικά μπορεί να έχουν ως παράδειγμα, αν μεταβολίζονται με συγκεκριμένο τρόπο, να καταστέλουν τον μυελό των οστών, να έχουμε δηλαδή ταινίες από διάφορες σειρές του αίματος ή να έχουμε υπατοτοξικότητα. Επομένως, τα βλέπουμε αυτά στις απλές εξετάσεις που είπαμε. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να έχει κανείς την εντύπωση ότι πρέπει να κάνει κάτι πάρα πολύ εξειδικευμένο για να δει πώς πάνε αυτά τα παιδιά. Και η καλπροτεκτίνη, ειδικά αν έχει καιρό το παιδί να πάει στο νοσοκομείο, μπορείτε να στείλετε μία να δείτε ότι παραμένει καλά και να μιλήσετε μετά με την ομάδα που το παρακολουθεί, να πείτε: είδα τον τάδε ασθενή, είναι καλά, ή τον είδα και έχει ορισμένα σημεία που με προβληματίζουν. Κάναμε και μία καλπροτεκτίνη και φαίνεται ότι είναι ανεβασμένη. Κάτι κάνει αυτό το παιδί. Τώρα, συνεχίζουμε την παρακολούθηση. Εδώ, ξέρετε, σίγουρα τα θυμάστε τα κλινικά σκορς. Αν σας τα πω στο επόμενο 5 λεπτό, θα τα έχετε ξεχάσει. Είτε το πιουκάι για την ελκώδη κολίτιδα, που είναι μια σειρά πραγμάτων και βγάζουμε νούμερα και λέμε είναι ήπια, είναι μέσα σε ύφεση, είναι ήπια, μέτρια, σοβαρή, ή και το PCDAI, το οποίο είναι για την Crohn. Υπάρχει όμως κάτι άλλο. Η συνολική εκτίμηση που κάνει ο γιατρός, που είναι ένα εργαλείο από ένα δίκτυο. Είναι και για άλλες ειδικότητες, δεν είναι μόνο για τα παιδιά με φλεγμονώδες νόσημα. Από ένα δίκτυο πολλών κέντρων στις ΗΠΑ που το πρότειναν, που είναι η γενική εντύπωση του γιατρού που ξέρει την οικογένεια, ξέρει το παιδί, τι εντύπωση σχηματίζει, είναι καλά, δεν είναι καλά, κάτι συμβαίνει. Επομένως είναι σε ύφεση, είναι ήπια, είναι νόσος, μέτρια, σε σοβαρή, είναι σε έξαρση. Βέβαια δεν είναι τόσο πολύ υποκειμενικό. Δεν θα σας δείξω τον πίνακα με τις ερωτήσεις, γιατί πάλι θα τον ξεχάσετε, αλλά θα σας δείξω κάτι άλλο που μάλλον θα το θυμάστε, έτσι όπως θα το πούμε. Από μια ανασκόπηση με διαφορές και προσέγγιση και σε ενήλικες και σε παιδιά με φλεγμονώδες νόσημα. Λοιπόν, και θα δούμε τι είναι περίπου, δεν είναι το 100% ακριβές, αλλά είναι κάτι που κανείς μπορεί να το θυμάται και είναι με μεγάλη ακρίβεια εκεί. Τι γίνεται με την νόσο του Crohn, πότε είναι ήπια, πότε είναι μέτρια, πότε είναι σοβαρή. Δεν θέλω να θυμάστε τη μέτρια και τη σοβαρή. Αν θυμάστε τι είναι ήπιο, θα ξέρετε τι έχουμε ύφεση και ό,τι είναι πάνω από αυτό είναι μέτριο ή σοβαρό. Αν ο ασθενής έχει την καθημερινή του δραστηριότητα, δεν ελαττώνει την καθημερινή του δραστηριότητα, τρώει, πίνει χωρίς να έχει θέμα, δεν έχει απώλεια βάρους, δεν πονάει η κοιλιά του και έχει αδιατάρακτο νυχτερινό ύπνο και από τα εργαστηριακά του η CRP είναι καλή, είναι αρνητική, πιθανότητα το παιδί αυτό είναι μια χαρά. Να το θυμόμαστε έτσι για την Crohn. Για την ελκώδη κολίτιδα, να μείνουμε στις κενώσεις. Είναι ο παλιός δείκτης. Οι παλιοί γαστροεντερολόγοι έλεγαν: κάνει πάνω από 4 κενώσεις ένας ασθενής με ήδη γνωστό φλεγμονώδες νόσημα, ελκώδη. Μάλλον εδώ τα πράγματα αρχίζουν να ξεφεύγουν. Επομένως, αυτό έχετε το κατά νου. Δεν σημαίνει ότι απαραίτητα είναι υποτροπή. Μπορεί να είναι μια λίμωξη η οποία διαδράμει, αλλά αν αυτό επιμένει,
εκεί έχουμε θέμα. Και οπωσδήποτε πάνω από 10 γενναιώσεις την ημέρα είναι μια σοβαρή, έτσι, μια έντονη παρουσίαση ή της νόσου που ενδεχομένως να δείχνει και υποτροπή. Και σίγουρα εδώ βοηθάνε και οι δείκτες φλεγμονής. Επομένως, η γενικότερη εικόνα του παιδιού για την Crohn, με τις δραστηριότητές του, την σύντησή του, το βάρος του που δεν χάνει κτλ. Ο καταμήνιος κύκλος στα κορίτσια επίσης. Και ο αριθμός των γεννώσεων, όπως είπαμε, το 4 για την ελκώδικολίτιδα. Σας είπα, δεν είναι το 100% ακριβές, αλλά είστε με μεγάλη ακρίβεια εκεί. Τώρα, περνάμε στο τρίτο μέρος, 12 και 4, να αφήσουμε όσο μπορούμε και χρόνο για ερωτήσεις. Η διατροφή. Εδώ είναι πολύ μεγάλο το πεδίο. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν 2 εργασίες αναφοράς, ας το πούμε έτσι, από την Ευρωπαϊκή Παιδογαστροεντερολογική του 2017 για τη διατροφή, στην φλεγμονώδη νόσο του εντέρου, και του 2024 για διατροφή ακριβίας. Κυρίως όμως το 17, αν το διαβάσει κανείς, είναι εκεί που πρέπει και να πάρει την πληροφορία που πρέπει για τη διατροφή στη φλεγμονώδη νόσο του εντέρου. Να θυμίσω ότι η αποκλειστική εντερική διατροφή με ειδικά εντερικά διαλύματα, είτε στοιχειακή διατροφή είτε πολυμερής, μπορεί να κάνει επαγωγή της ύφεσης, ενδεχομένως όχι σε όλες τις μορφές Crohn, γιατί αν είναι πολύ εκτεταμένη μπορεί και να μην τα καταφέρει, αλλά στις άλλες που είναι λιγότερο έντονες μπορεί να κάνει πλήρη επαγωγή της ύφεσης και έχει πολύ καλύτερη δράση σε σχέση με τα κόρτικοστεροειδή. Θέλει 8 εβδομάδες, θέλει δέσμευση του παιδιού και της οικογένειας. Δεν είναι εύκολα, αλλά πάρα πολλά παιδιά, δεν είναι λίγα, τα λένε θα το κάνουμε. Ειδικά αν εξηγήσει κανείς τα υπέρ και τα κατά, το να κάνει αυτή την προσέγγιση σε σχέση με τα κορτικοστεροειδή κτλ. Προσοχή εδώ να πούμε στο σύνδρομο επανασύτησης, όταν ξεκινήσουμε να συντήσουμε, ειδικά σε ένα παιδί που δεν έτρωγε καλά το προηγούμενο χρονικό διάστημα και έχασε κιλά, διαταραχές καλίου, φωσφόρου, όλα αυτά. Και εφόσον περάσουν οι 8 εβδομάδες και είμαστε καλά, εδώ θέλει και ομάδα βέβαια και τον γαστροεντερολόγο και τον διατροφολόγο κτλ. Και τον παιδίατρο εννοείται, σταδιακή επανεισαγωγή των τροφών σε χρονικό διάστημα 2-3 εβδομάδων με ανάλογη μείωση εντερικής σύντησης. Η μερική εντερική σύντηση, δηλαδή να παίρνει το διάλειμμα αυτό όχι σε όλα τα γεύματα, σε μερικά, και να τρώει μετά αυτά που θα πούμε ότι επιτρέπεται να τρώει, είναι μια πολύ δόκιμη προσέγγιση, εννοείται, εφόσον όμως έχουμε χρησιμοποιήσει άλλο παράγοντα για να κάνουμε επαγωγή της ύφεσης. Δηλαδή αυτό από μόνο του, μόνο με την τροφή, μισή εντερική και μισή κανονική, ας το πούμε έτσι, διατροφή, δεν θα βοηθήσει. Θέλουμε και άλλο παράγοντα εδώ, φαρμακευτικό. Η ολική παρεντερική διατροφή, δηλαδή να μην σιτιστεί καθόλου το παιδί και να αναπαύσουμε το έντερό του, είναι μια προσέγγιση για τις πολύ σοβαρές μορφές, οι οποίες συνήθως δεν ανταποκρίνονται, ενώ έχουμε κάνει διάφορες φαρμακευτικές παρεμβάσεις κτλ. Και ορισμένα παιδιά κάνουν και ηλιοστομία για αυτό το λόγο. Τέλος πάντων, είναι πολύ ακραίες καταστάσεις, δεν τις συναντήσετε ποτέ. Γιατί είναι κυρίως παιδιά τα οποία θα μείνουν καιρό στο νοσοκομείο. Τώρα, πάμε στο άλλο μεγάλο ερώτημα. Πρέπει να βγάλουμε συγκεκριμένα τρόφιμα από το διατροφολόγιο των παιδιών που έχουν φλεγμονώδες νόσημα του εντέρου? Η γενική απάντηση είναι όχι. Δεν ενδείκνυνται οι περιοριστικού τύπου δίαιτες στα παιδιά με φλεγμονώδες νόσημα του εντέρου, εκτός εάν τα πιθανά ωφέλη τους είναι περισσότερα από τους πιθανούς κινδύνους της ίδιας της διατροφής. Και ποιες είναι αυτές οι περιοριστικές δίαιτες οι οποίες έχουν περιγραφεί? Κάτω δεξιά σας έχω ένα βιβλίο, είναι της δεκαετίας του 80 της Ελέιν Γκότσαλ, η οποία είχε αντικείμενο στην διατροφή. Η κόρη της είχε διαγνωστεί με φλεγμονώδες νόσημα του εντέρου και με δεδομένα από τη δεκαετία του 20 από έναν γιατρό που είχε περιγράψει διατροφικές παρεμβάσεις για τη θεραπεία της κοιλιοκάκης τότε, συνέγραψε το βιβλίο αυτό, το οποίο ακόμη είναι best seller και που λέει τι, μην τρώτε υδατάνθρακες πρακτικά. Λέει, είναι η κατηγορία η τέταρτη από το τέλος, το Specific Carbohydrate Diet. Αυτό το ακούτε γενικότερα και για άλλα πράγματα, γενικότερα και για τα φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου και για άλλου είδους καταστάσεις όπου εμπλέκεται το ανοσοποιητικό. Προτείνονται διατροφικές παρεμβάσεις για τις οποίες οφείλουμε να πούμε ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα για να πούμε ότι ναι, κάντε το, θα βοηθήσει. Και ποιες είναι αυτές? Η μία είναι να τρώει κανείς τα λαχανικά του, να παίρνει όμως γάλα και αυγό. Αποκλείονται δηλαδή τα κρεατικά, τα ψάρια. Η δίαιτα χωρίς λακτόζη δεν χρειάζεται, εκτός εάν κανείς έχει κάνει βλάβη στο λεπτόεντερο και χρειάζεται ένα χρονικό διάστημα ή αν τον ενοχλεί ούτως ή άλλως. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Η δίαιτα μόνο με
λαχανικά. Χορτοφαγική επίσης δεν ενδείκνεται. Η παλαιολιθική, η λεγόμενη δίαιτα που τρώει κανείς μόνο κρέας και άλλα συγκεκριμένα πράγματα. Αν διαβάσει κανείς το διαδίκτυο ή ανακοινώσεις άλλες κτλ., θα δει ότι ναι, ενδεχομένως να βοηθάει. Πάλι όμως γι' αυτό ισχύει η δήλωση η προηγούμενη ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα. Το ίδιο ισχύει και για την Specific Carbohydrate Diet και για την FODMAP που βγάζουμε τις πολυόλες, τους μονοσακαρίδες, ζαχαρίδες κτλ. Που ζυμώνονται. Αυτές είναι και διατροφικές παρεμβάσεις πολύ σοβαρές, με πολλά τρόφιμα που βγαίνουν από τη διατροφή. Θέλουν ομάδα η οποία να είναι έμπειρη σε αυτά, αν αποφασίσει κανείς να το κάνει. Δηλαδή, αν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος έχει νόσο του Crohn ή ελκώδη κολίτιδα και μετά κάνει και ευερέθηση στο έντερο, που δεν αποκλείεται να γίνει αυτό και πούμε ότι θέλουμε να δοκιμάσουμε όχι για την ελκώδη κολίτιδα ή την νόσο του Crohn, να του κάνουμε για το ευερέθηση στο έντερο που έχει αναπτύξει, γιατί τα λειτουργικά μπορεί να συνυπάρχουν και με τα οργανικά, να του κάνουμε μια τέτοιου είδους διατροφική προσέγγιση. Εκεί θέλουμε ομάδα η οποία να έχει εμπειρία, γιατί βγάζουμε πολλά πράγματα από τη διατροφή των παιδιών και όχι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτά έχουν συγκεκριμένη έναρξη, συγκεκριμένη δράση για να δούμε αν λειτουργεί. Η δίαιτα αποκλεισμού στην νόσο του Crohn εδώ έχει ενδιαφέρον και θα σας δείξω ορισμένα πράγματα περισσότερα. Οι Ισραηλινοί έχουν δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό και φαίνεται ότι ενδεχομένως να βοηθάει, αν και δεν προτείνεται γενικά σε όλα τα παιδιά. Και μετά έχουμε, το ακούσατε και από την κυρία Καρανίκα, όλες αυτές είναι διατροφικές παρεμβάσεις στην κατεύθυνση της λεγόμενης αντιφλεγμονώδους διατροφής. Δηλαδή έχουμε και παρεμβάσεις που μειώνουν την IgG4, που μπορεί να κάνει επαγωγή της φλεγμονής κτλ. Και εδώ να πούμε ότι ναι, εμπειρικά, γιατί υπάρχει και, μιλάμε τώρα για τη διατροφική παρέμβαση και πώς θα σιτίζουμε κτλ. Αλλά υπάρχει και μια συσσωρευμένη εμπειρία, ας το πούμε, να μην πω δεκαετιών, αιώνων. Πώς σίτιζαν οι παλιότεροι τα παιδιά που τα μεγάλωναν πολύ λιγότερο μέσα. Και βλέπουμε τώρα ότι αυτά αυξάνουν και οι αλλεργίες και τα φλεγμονώδη. Άρα να μην τα αγνοούμε εκεί αυτά. Θέλω να πω δηλαδή ότι η διατροφή που έχουμε από πάντοτε, η μεσογειακή διατροφή, είναι μια διατροφή θησαυρός. Επομένως, αν μείνει κανείς σε αυτό, νομίζω ότι είναι. Κύριε Σαλιακέλη, ένα λεπτό ακόμα. Βεβαίως. Λοιπόν, θα επιταχύνω. Εδώ σας δείχνω τι επιτρέπεται, τώρα να μην μακρηγορήσουμε, τι επιτρέπεται στην δίαιτα αποκλεισμού για την νόσο του Crohn. Στις πρώτες 6 εβδομάδες συγκεκριμένα πράγματα είναι αυτά που θα λέμε, μάλλον δεν είναι και τόσο πολύ νόστιμα, ας το πω έτσι, το βρασμένο κοτόπουλο, το ρύζι, συγκεκριμένα φρούτα κτλ. Τη δεύτερη εβδομάδα μπαίνουν και άλλα πράγματα στην διατροφή και υπάρχουν φυσικά και τρόφιμα τα οποία απαγορεύονται. Αν μπορούσα να το συνοψίσω για να μην καθυστερήσουμε, αυτά που κανείς είναι καλό να αποφεύγει είναι αυτό που λέμε διατροφή δυτικού τύπου, δηλαδή έτοιμα τρόφιμα με πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε λίπος, σάχαρα και πρωτεΐνη και διατροφή χαμηλή σε φρούτα και σε λαχανικά. Οι γαλακτοματοποιητές επίσης φαίνεται να κάνουν πρόβλημα, δηλαδή έτοιμες σάλσες, σως, το fast food, η μαργαρίνη, το παγωτό, τέτοια πράγματα. Και εάν θέλετε με τους ασθενείς να τους δώσετε ορισμένες έτσι στη συζήτηση, επιλογές, τι μπορούν να κοιτάξουν για συνταγές, γιατί τα πράγματα εξελίσσονται, έχουμε τον οργανισμό για την Crohn και την κολίτιδα, που έχει πολύ ωραίες προτάσεις. Έχουμε τον αντίστοιχο καναδικό οργανισμό για την Crohn και την κολίτιδα, όπου εδώ έχουμε και την κουζίνα για τη φλεγμονώδη νόσο του εντέρου, από την οποία φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει μια πάρα πολύ ωραία ελληνική συνταγή. Είναι και μεσημέρι να ανοίξει και η όρεξη. Μία κοτόσουπα αυγολέμονο, η οποία ακούγεται ταπεινή, αλλά βέβαια αν ασχολείται κανείς με τα μαγειρικά, τη δεκαετία του 80 σε μια μεγάλη συνάντηση σεφ στο Λονδίνο, ένας πολύ μεγάλος Έλληνας σεφ από την Νότιο Αφρική, λίγοι το ξέρουν, ο Νίκος Λαδένης, από τη Γαλλία και μετά στο Λονδίνο, σούπα αυγολέμονο τους έφτιαξε της μητέρας του. Λοιπόν, αυτά, σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.